Κλείστο. Τι θα γίνει τώρα, αυτά τα μήλα χάτσα χούτσα φτάνει. Σκέφτομαι, ρε Μαρία. Πρόσεχε μην το κάψεις. Σκέφτομαι ότι έτσι, η ενέργεια του σπιτιού είναι λίγο βαριά. Βαριά είναι. Ναι. Μπορεί να φταίνει τα ρούχα που έχεις πεταμένα εκεί στην καρέκλα βουνό ή απλοί οι λογαριασμοί που έχουμε στα κοινόχρηστα. Όχι. Πρέπει να στολίσουμε νωρίς φέτος. Γιατί? Για να φτιάξει έτσι λίγο η διάθεσή μας. Εμένα φτιάχνει και με ένα πιτόγυρο έτσι απ' όλα. Και ήμουν σίγουρη. Έχεις δίκιο όμως. Πάμε να ψωνίσουμε. Ναι. Έχω ένα πιτόγυρο τώρα έτσι που το είπαμε και το μυρίστηκα. Τέλος πάντων, άκου πώς το έχω φανταστεί. Θα το κάνουμε έτσι με Scandinavian minimal decor. Όχι. Εγώ θέλω πολύχρωμα λαμπάκια σαν τα μπουζούκια του 90. Να αναβοσβήνουν έτσι πιου. Με συνδείχτα και εσύ να σκάς και να τρομάζεις. Όχι, ντεγκαντάνς. Πάντως δεν ταιριάζουμε καθόλου σαν άνθρωποι. Γι' αυτό είμαστε φίλες.